Λοιπόν, ακόμα ένα βίντεο που τρώω εγώ για να παγίνετε εσείς. Πολλοί μου στείλατε ότι το πιο hot burger στο Λονδίνο είναι αυτό, το Supernova. Και το έχω δει και εγώ στο TikTok, η αλήθεια. Φυσικά με cola light για να μην παχύνουμε. Λοιπόν, εξωτερικά είναι τούμπανο. Δείτε εδώ πόσο smash είναι. Το ψωμάκι είδα έχουν και ένα ρόλερ με βούτυρο, το ρολάρουν και μετά το βάζουν στη δοστιέρα. Πίκλα, Καλά, είναι θάνατος, Λοιπόν, μου τρέχουν τα σάλια. Λοιπόν, πολύ βούτυρο, δηλαδή ό,τι κάνει ένα μπέργκερ ωραίο το έχουν βάλει πολύ μέσα. Πολύ ωραίο το κρέας, έτσι smashed. Αλλά για να πω και την αλήθεια μου, θεωρώ ότι είναι σαν ένα πολύ καλύτερο cheeseburger από το McDonald's. Δεν ξετρελάθηκα. Είναι ωραίο, αλλά νομίζω απλά το hype το κάνει τόσο καλό. Δεν είναι ότι θα ξαναρχόμουν να πίσω για να το φάω.